Καλημέρα σας. Αξιότιμοι κύριε Υφυπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, αξιότιμοι φορείς, αν κάποιον έχω ξεχάσει, φίλες και φίλοι, αν κάποιον έχω ξεχάσει, να με συγχωρήσετε, δεν είμαι καλός στις προσφωνήσεις. Με χαρά δέχτηκα την πρόσκληση του Δημάρχου Σπάρτης και του Δήμου Σπάρτης να μιλήσω και να εκφράσω τις απόψεις μου στη σημερινή εκδήλωση. Καταρχάς, να σημειώσω ότι ήδη έχω γίνει σοφότερος. Οι ομιλίες του κ. Μπουραζάνη, του κ. Σωτηρόπουλου και του τρίτου ομιλητή, ο κύριος. Συγγνώμη γιατί με έκαναν σοφότερο. Πήραμε μια πολύ καλή εικόνα, καθώς επίσης και των δύο παραγωγών, οι οποίοι στην αρχή μας εξέφρασαν τους προβληματισμούς τους. Σήμερα επέλεξα συνειδητά να μην σας μιλήσω για το παγκόσμιο ρεκόρ των βιολογικών ελαιών Σακελαρόπουλου, να μην σας μιλήσω για το σπάνιο βραβείο του καλύτερου Ευρωπαίου ελαιοπαραγωγού, να μην σας μιλήσω για τα 1.200 διεθνή βραβεία, καθώς και για τις πολλές πρώτες θέσεις στην παγκόσμια κατάταξη, με τις οποίες θέσεις η χώρα μας, η Ελλάδα, κατατάγει τα τελευταία 7 χρόνια σε πρώτες θέσεις στον κόσμο. Σήμερα θα σας μιλήσω για το χτες και το αύριο της ελληνικής ελαιοκομείας, για τα βιολιτουργικά ελαιοπροϊόντα, για την ανακάλυψη ενός νέου συστατικού στο ελαιόλαδο, που ονομάζεται DMB, καθώς και για την αναγκαιότητα ίδρυσης Πανεπιστημιακής Σχολής Ελαιοκομείας στην Ελλάδα με έδρα τη Σπάρτη. Βέβαια, πρώτο ζητούμενο και επικεφαλίδα όλων όσων ακούστηκαν για μένα προσωπικά εδώ, είναι η βιώσιμη ελαιοκαλλιέργεια. Χωρίς τη βιωσιμότητα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο παραπέρα στα επόμενα χρόνια. Δεν υπάρχει αύριο χωρίς βιώσιμη ελαιοκαλλιέργεια. Άρα, παράπλευρη προτεραιότητά μας θα είναι η βιώσιμη ελαιοκαλλιέργεια. Το έχω τονίσει 3 φορές. Διαπιστώσατε επίσης από τους τίτλους της ομιλίας μου ότι έχω εξαιρέσει τη λέξη σήμερα από το χθες και το αύριο. Το σήμερα με το χθες της ελληνικής ελαιοκομείας, κατά την προσωπική μου άποψη, μετά από 35 χρόνια ενεργούς ενασχόλησης, δεν διαφέρουν στην νοοτροπία και στον πυρήνα τους. Δυστυχώς. Εάν δούμε, δηλαδή, κάνουμε 2-3 βήματα πίσω και δούμε όλη την πορεία των 30-50 τελευταίων ετών στην ελαιοκομεία, θα δούμε ότι η κυρίαρχη νοοτροπία και η απουσία σήμερα, αν θέλετε, αρκετών παραγωγών που θα έπρεπε να είναι εδώ και να παρακολουθούν τα τεκτενόμενα και τα λεγόμενα, είναι ένα σημείο που θα έλεγα ότι με στενοχωρεί. Στην ελληνική ελαιοκομεία όλα αυτά τα χρόνια δεν κάναμε τα επαρκή βήματα, με τα λόγου γνώσεως και λόγω του ότι έχω συμμετάσχει αρκετές φορές στο εξωτερικό σε αποστολές και σε ενημερώσεις, δεν έχουμε κάνει τα επαρκή βήματα που θα μας είχαν οδηγήσει ή θα μας επέτρεπαν, αν θέλετε, να ξεπεράσουμε ποιοτικά και ποσοτικά, αυτό το χάσαμε πλέον, τις βασικές ανταγωνίστριες χώρες, Ισπανία και Ιταλία. Δεν καταφέραμε, στο βαθμό που οφείλαμε να το κάνουμε, να γνωστοποιήσουμε στις παγκόσμιες αγορές την ποιότητα. Το brand name Greek Olive Oil και το brand name Greek Olives. Δηλαδή, τα δύο βασικά εθνικά μας προϊόντα. Οι λόγοι είναι πολλοί. Δεν επαρκεί ο χρόνος να αναφερθώ, δεν θέλω να σας κουράσω. Όμως ξεχώρισα τον κυρίαρχο λόγο, που δεν είναι άλλος από την απουσία, κατά την άποψή μου, της επιστημονικής γνώσης και επιμόρφωσης. Η ελαιοκομεία είναι μια επιστήμη που περιέχει πολλές άλλες επιστήμες στο εσωτερικό της. Δεν είναι μόνο το κλάδεμα, δεν είναι μόνο η καλλιέργεια, δεν είναι μόνο τα νερά, δεν είναι μόνο το ένα, δεν είναι μόνο το άλλο. Είναι 1002 πράγματα. Η ελαιοκομεία έχει τεράστια συνεισφορά στην ανθρώπινη και στην πλανητική υγεία. Κάτι το οποίο δεν αναφέρθηκε. Η πλανητική υγεία αναφέρθηκε εν μέρη όσον αφορά το αποτύπωμα του διοξιδίου του άνθρακα. Πιθανολογώ ότι μετά από 5 χρόνια, πιθανό να μην πωλείται στο εξωτερικό ελαιόλαδο που να μην έχει επάνω του το τι αποτύπωμα άνθρακα άφησε στο περιβάλλον.
Επίσης, από οικονομικής άποψης, η ελαιοκομεία προσφέρει στην Ελλάδα, στη χώρα μας, το 35% της αξίας των εξαγωγών τροφίμων της χώρας. Να το πούμε απλά, κάθε 100 ευρώ που έρχονται από το εξωτερικό από τρόφιμα που πουλήσαμε, τα 35 ευρώ προέρχονται από την ελιά και το ελαιόλαδο. Έγινε ιδιαίτερη αναφορά στην αξία την οικονομική του ελαιολάδου. Οφείλω να σας πω ότι το μέλλον της ελληνικής ελαιοκομείας είναι στην επιτραπέζια ελιά στο εξωτερικό. Οι λόγοι είναι πολλοί, δεν θα αναφερθώ. Η οικονομική αξία των επιτραπέζιων ελιών των εξαγωγών τους τα τελευταία 10 χρόνια υπερβαίνουν 6 φορές στα 10 χρόνια την οικονομική αξία εξαγωγών του ελαιολάδου. Τον Ιανουάριο του 2023 κατέθεσα στο Επιμελητήριο Λακωνίας δημόσια πρόταση ίδρυσης Πανεπιστημιακής Σχολής Ελαιοκομείας στην Ελλάδα με έδρα τη Σπάρτη. Δεν θα αναλύσω τους λόγους γιατί η Σπάρτη, γιατί η περιοχή κλπ. Έχουν δημοσιευτεί πάρα πολλές φορές, η οποία σχολή πανεπιστημιακή, το τονίζω, θα μελετά, θα ερευνά, θα μορφώνει πολυεπίπεδα. Θα δίνει κατευθύνσεις και γνώση, θα μπορεί να εισηγείται στην ελληνική πολιτεία, κύριε Υφυπουργέ, τις κατάλληλες δράσεις που θα οδηγήσουν στο αύριο. Δεν πιστεύω ότι δεν υπάρχει καλή πρόθεση από όλους τους φορείς και από όλους τους τομείς, από το Υπουργείο μέχρι τον τελευταίο παραγωγό. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει η συνένωση. Άκουσα πάρα πολύ ωραίες εισηγήσεις, άκουσα εξαιρετικά πράγματα. Χρειάζεται όμως ένας φορέας να μας ενώσει. Να ενώσει τον παραγωγό, τον τυποποιητή, το ελαιουργείο, τον εξαγωγέα, το Υπουργείο, τους εμπορικούς φορείς. Αν δεν συνενωθούμε, δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Θεωρώ λοιπόν ότι μόνο η επιστήμη, οι επιστήμονες, οι καθηγητές και οι ακαδημαϊκοί, τους οποίους στην Ελλάδα τους έχουμε αναξιοποιητούς, σε μεγάλο βαθμό ή περιορισμένους, θα μπορούσαν να δώσουν αυτή την κατεύθυνση. Θα μπορούσαν δηλαδή να μας οδηγήσουν στο αύριο της ελαιοκομείας. Η δημόσια πρόταση αυτή έγινε αμέσως αποδεκτή από τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου Λακωνίας. Ιστορικά αναφέρω, κύριε Υπουργέ, ότι έγιναν 2 επερωτήσεις στη Βουλή των Ελλήνων. Οι βουλευτές μας στη Λακωνία ήταν πολύ θετικοί με την πρόταση. Ήδη ο κύριος Κρητικός έχει κάνει κάποιες σχετικές ανακοινώσεις. Ο Δήμαρχος Σπάρτης την περιέλαβε αυτούσια την πρόταση στο προεκλογικό του πρόγραμμα και θεωρώ ότι είναι αρρωγός, το έχει δηλώσει, ενώ παράλληλα την πρόταση αυτή στήριξαν με δημόσιες επιστολές τους, για να δείτε τη βαρύτητα που είχε, ακαδημαϊκοί και καθηγητές από τα πανεπιστήμια Harvard, Yale και Michigan της Αμερικής, καθώς και από το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το ΔΙΠΑΕ, το Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδος, και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, πάλι από την Ελλάδα. Τιμή μου που οι άνθρωποι αυτοί με δημόσια επιστολή τους δεσμεύτηκαν ότι είναι αρρωγοί στην προσπάθειά μας. Η ίδρυση αυτή είναι επιβεβλημένη και είναι και αναγκαία, καθώς ο παγκόσμιος ανταγωνισμός γίνεται εμφανής όλο και περισσότερο. Ενώ η εξάπλωση της ελαιοκαλλιέργειας ανά τον κόσμο πλέον γίνεται με εκτατικούς ρυθμούς. Δυστυχώς, κοιτάζουμε το εσωτερικό μας. Αυτό το έχω διαπιστώσει τα τελευταία 35 χρόνια και πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε το τι συμβαίνει στο εξωτερικό. Να μην εξαρτώμαστε από την παραγωγή των Ισπανών, αν είναι ψηλά ή χαμηλά, αν οι καιρικές συνθήκες τους ευνόησαν ή δεν τους ευνόησαν. Διότι έχουν καταφέρει με αυτά που έδειξε ο κύριος Μπουραζάνης και με τεράστιες οικονομικές επενδύσεις, κύριε Υφυπουργέ, και αξιότιμοι προσκεκλημένοι, να μας προσπεράσουν, να δώσουν βαρύτητα στην ποσότητα. Άρα γίνανε οι μεγάλοι παίκτες, οι οποίοι πλέον ρυθμίζουν στο παγκόσμιο γίγνεσθε τις τιμές. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Η περσινή χρονιά, όπως γνωρίζετε, είχε μέσες τιμές γύρω στο 8,70 ευρώ ανά κιλό το συμβατικό ελαιόλαδο. Η φετινή χρονιά έχει μέσες τιμές, θα κλείσει περίπου στα 4,30. Το κόστος καλλιέργειας, αν ρωτήσετε έναν ελαιοπαραγωγό, δεν το γνωρίζει. Αν του πείτε ακριβώς ποιο είναι το κόστος
δεν το γνωρίζει ακριβώς να σας πει αν είναι 4, αν είναι 5 ευρώ. Οι εκτιμήσεις δείχνουν ότι είναι περίπου στα 5 ευρώ. Άρα μιλάμε για μη βιώσιμη καλλιέργεια. Είδαμε, κύριε Υφυπουργέ, πάρα πολλές καλλιέργειες στη χώρα μας, παραδοσιακές, τις οποίες υπάρχει και μία σύνδεση παράδοσης και του κόσμου που καλλιεργεί και ζει από αυτές τις καλλιέργειες, να εγκαταλείπονται. Ας μην εγκαταλειφθεί και η υλοκαλλιέργεια. Είμαι βέβαιος ότι θα δούμε πράγματα τα επόμενα 5 με 10 χρόνια, τα οποία οι πιθανότητες είναι να μην τα πιστεύουμε σήμερα. Στο επίπεδο της παγκόσμιας ελαιοκομείας, σε περιοχές, κρατήστε τες, η Βόρεια Αφρική, η Ασία, οι ασιατικές χώρες, καθώς και η Λατινική Αμερική, οι υποβοηθούμενες από την επιστημονική κατάρτιση, την οικονομική στήριξη και την τεχνογνωσία των Ιταλών και των Ισπανών. Θα σας δώσω 2 παραδείγματα. Η Τουρκία την τελευταία πενταετία μας έχει ξεπεράσει ποσοτικά τουλάχιστον τις 2 χρονιές. Αυτό κάτι μας δείχνει. Όταν η Τουρκία παρήγαγε προ 20 ετών σχεδόν το 1/4 της ελληνικής παραγωγής. Παράλληλα η Τινησία, εδώ έρχομαι στα λόγια του Γιώργου του Μπουραζάνη για τη στοχευμένη ελαιοκομεία. Τα τελευταία 15 χρόνια με καταπληκτικές στοχεύσεις και από το Υπουργείο και με συνεργασία με φορείς μέχρι και τα τοπικά τους επιμελητήρια κατάφεραν να είναι ο μεγαλύτερος ελαιοπαραγωγός βιολογικών ελαιολάδων στον κόσμο. Άρα γίναν ο μεγάλος παίκτης στο βιολογικό ελαιόλαδο. Ταυτόχρονα να σας πω ότι η ξηρασία της Τινησίας είναι σε πολύ χειρότερη μορφή από τη λεκάνη της υπόλοιπης Μεσογείου. Άρα δεν μας φταίει μόνο η ξηρασία, δεν μας φταίνε μόνο οι κλιματικές συνθήκες, φταίνε και άλλα πράγματα. Παράλληλα, μία πανεπιστημιακή σχολή μπορεί να βοηθήσει ώστε να επιληθούν όλα αυτά τα προβλήματα και οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει η σύγχρονη ελαιοκαλλιέργεια. Ενδεικτικά θα αναφέρω για να μην σας κουράσω, θέλω να είμαι σύντομος. Η κλιματική αλλαγή και τα αρνητικά της φαινόμενα. Γι' αυτό το λόγο συμπλήρωσα την πρόταση στο του Πανεπιστημίου στο Επιμελητήριο, να μπει και ένα τμήμα φυσικών καταστροφών στην ελαιοκομεία. Κύριε Υφυπουργέ, όταν γίνεται μια πυρκαγιά, γίνεται ένα καιρικό φαινόμενο, πέρα από τις αποζημιώσεις και όλα αυτά, το σημαντικότερο είναι να δώσουμε στον παραγωγό του τι μπορεί να κάνει. Θυμάμαι τις δυστυχώς κακές καταστάσεις και τις πυρκαγιές στη Μάνη προ λίγων ετών, όπου πάρα πολλοί συνάδελφοι με έπαιρναν τηλέφωνο, Γιώργο, τι μπορούμε να κάνουμε. Άρα υπήρχε έλλειμμα ενημέρωσης. Σε αυτά που αναφέρω λοιπόν ενδεικτικά πρέπει να μπει ο εξυγχρονισμός της ελαιοκαλλιέργειας, ο κ. Μπουραζάνης αναφέρθηκε διεξοδικά, και αυτός ο εξυγχρονισμός να είναι προσαρμοσμένος στις δικές μας οικονομίες κλίμακος, στη δική μας ιδιαιτερότητα, στο μικρό κλήρο που έχουμε κατά μέσο όρο, γι' αυτό πολύ σωστά είπε ότι δεν δικαιολογείται ένα τρακτέρ της τάξης των 50, 60, 70 χιλιάδων για 20 στρέμματα. Αυτό κατάφερε η Ισπανία. Οι Ισπανοί λοιπόν με πολύ συντονισμένο τρόπο τα τελευταία 30 έως 40 χρόνια κατάφεραν να γίνουν τι? Το 50% της παγκόσμιας παραγωγής ελαιολάδου. Φανταστείτε, κύριε Υφυπουργέ, μια μεγάλη αλυσίδα που εμπορεύεται, που πουλάει λιανικός ή χοντρικός ελαιόλαδο, σε ποιους θα απευθυνθεί πρώτα. Ταυτόχρονα πρέπει να γίνει βελτίωση των μεθόδων, αλλά και των μέσων συγκομιδής. Φανταστείτε ότι κατά μέσο όρο σε όλους τους νομούς της Λακωνίας έχω κάνει μια πολύ ιδιαίτερη αναφορά για ένα πολύ απλό προϊόν. Ένα μέσο μεταφοράς του ελαιοκαρπού είναι τα τσουβάλια. Δυστυχώς κακό, ακόμα βρισκόμαστε στα νάιλον τσουβάλια και στα υφασμάτινα τσουβάλια, που θεωρούμε ότι τα υφασμάτινα τσουβάλια είναι καλά ή σωστά ή ενδεδειγμένα. Δυστυχώς δεν είναι, διότι οι ίνες τους είναι φτιαγμένες
για να μπορέσει να γίνει αυτό το τσουβάλι με παραφινέλαιο. Υπάρχει μια μελέτη των Ιταλών, που μελέτησαν μάλιστα περιοχή της Ιταλίας και είναι στη διάθεσή σας. Όποτε τη χρειαστείτε, μπορώ να σας τη δώσω. Να ενισχυθούν περαιτέρω τα ελαιοτριβεία. Σήμερα δεν μίλησε κανείς για τον ελαιοτριβέα. Ο ελαιοτριβέας είναι ο ενδιάμεσος κρίκος του εμπορίου, του ελαιολάδου και του παραγωγού. Ο άνθρωπος αυτός παίζει, κατά την άποψή μου, ένα 50 με 60% ρόλο στην ποιότητα του ελαιολάδου. Πρέπει να ενισχυθούν τα ελαιοτριβεία. Πρέπει να γίνει μια ημερίδα και για αυτά τα ίδια. Πρέπει να φτάσουμε τη γνώση στη βάση, κύριε Υφυπουργέ. Θα πω 2 κουβέντες για τις υπολειμματικότητες σε φυτοφάρμακα, επιγραμματικά μόνο, τις επιμολύνσεις γενικότερα με ανεπιθύμητες χημικές ουσίες και τελευταίο αφήνω το πιο επίκαιρο φαινόμενο επιμόλυνσης του ελαιολάδου και των ελιών με ορυκτέλεα. Ξέρω ότι θα δυσανασχετήσετε πολύ με αυτό που θα πω, αλλά δυστυχώς τα ορυκτέλεα είναι επιμολυντές, οι οποίοι κατά κύριο λόγο γίνονται από λάθος μετασυλλεκτικούς χειρισμούς. Ονομάζονται ΜΟΣ και ΜΟΑ και θα εφαρμοστούν πολύ στενά όρια ανίχνευσης σε ευρωπαϊκό επίπεδο άμεσα, από το 2026. Και μηδενικά όρια ΜΟΣ και ΜΟΑ, σχεδόν μηδενικά, θα υπάρχουν από το 2027. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν δεν ενημερώσουμε ελαιοπαραγωγούς, ελαιοτριβείς και τυποποιητές, ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής παραγωγής, του ελαιολάδου μας, του εθνικού μας προϊόντος, όχι απλά θα είναι υποβαθμισμένο, αλλά θα καταστεί μη βρώσιμο, λόγω της ανίχνευσης ορυκτελέων, έχοντας πλέον μηδαμινή οικονομική αξία. Ένας τεράστιος κίνδυνος, άμεσος. Η ενημέρωση έπρεπε να είναι χθες. Προσθέτω επίσης 2 ανησυχητικές παραμέτρους, κατά την άποψή μου. Το 94,1% των αγροτών στην Ελλάδα, κατά συνέπεια και στην ελαιοκαλλιέργεια, δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει διαφορετικός μέσος όρος, διαθέτει μόνο εμπειρική εκπαίδευση. Χωρίς μορφωτικό υπόβαθρο, βασικό ή πανεπιστημιακό, σε αντίθεση με τις κύριες ανταγωνίστριες χώρες. Αυτό το ποσοστό στην Ολλανδία, στην Ιταλία, στην Ισπανία είναι ακριβώς το αντίθετο ή κατά ένα μέρος αντίθετο. Ταυτόχρονα, κάθε 12 με 15 αγρότες περίπου που αποχωρούν από τον κλάδο λόγω ηλικίας, γιατί μην ξεχνάτε ότι μεγαλώνουμε, όπως και εγώ, μόνο ένας νέος αγρότης εισέρχεται. Άρα, πέρα από το ανθρώπινο δυναμικό της συλλογής και των εργασιών, δεν θα έχουμε αγρότες. Άρα θα μιλάμε για ένα παραγωγικό κενό στο ανθρώπινο δυναμικό του πρωτογενή τομέα της χώρας μας, κύριε Υφυπουργέ. Συμπερασματικά, λοιπόν, το χθες και το σήμερα μπορεί να περάσει στο αύριο μόνο μέσα από την επιστήμη και την έρευνα, κατά την άποψή μου. Είναι το μόνο μέσο που θα μας οδηγήσει σε υπεραξίες. Αν δεν δημιουργήσουμε υπεραξίες, δεν θα είμαστε βιώσιμοι. Άρα δεν θα μπορούμε να μιλάμε για βιώσιμη ελαιοκαλλιέργεια. Θα φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Είναι τα βιολειτουργικά ελαιοπροϊόντα. Είναι το δεύτερο κεφάλαιο. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι τα λειτουργικά τρόφιμα. Είναι γνωστά στο εξωτερικό διεθνώς με τον όρο functional foods. Δηλαδή τρόφιμα που πέρα από τη γεύση και την υψηλή τους ποιότητα, η ημερήσια κατανάλωσή τους μας προσφέρει βελτίωση στην ανθρώπινη υγεία. Και όλα αυτά με αποδεδειγμένα επιστημονικό τρόπο. Από το 2012, με τα βιολειτουργικά ελαιοπροϊόντα που παράγουμε στους ελαιώνες μας, έχουμε δημιουργήσει συνέργειες με καθηγητές και ερευνητές. Συμμετέχουμε σαν εταιρεία και σαν παραγωγή, γιατί τον ρόλο του ελαιοπαραγωγού δεν τον αμφιβολώ. Συμμετέχουμε σε μία πληθώρα ερευνών και κλινικών μελετών, με σχολές δημόσιας υγείας και τμήματα ιατρικής και φαρμακευτικής πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, όπως το Harvard, το Yale, το Auburn, το Temple από την Αμερική. Αυτά τα 4 πανεπιστήμια, καθώς και η φαρμακευτική σχολή του ΕΚΠΑ. Οι κλινικές μελέτες αυτές ενδεικτικά έχουν να κάνουν με τις ασθένειες της άνοιας, του Αλτσχάιμερ, με τη ρύθμιση των επιπέδων της χολυστερίνης, με τις φλεγμονές, με τους καρδιακούς δείκτες και γενικότερα με τις καρδιακές παθήσεις.
Αξιοσημείωτο πρακτικό γεγονός αποτελεί η μετατροπή των βιολογικών ελιών των ελαιώνων μας υπό τη μορφή σκόνης σε κάψουλα, με διεθνές δίπλωμα ευρεσιτεχνίας για την παρασκευή συμπληρώματος διατροφής με στόχο τη μείωση της χολυστερόλης. Ωστόσο, σήμερα η σύγχρονη επιστήμη ανακαλύπτει συνεχώς νέα δεδομένα, ενώσεις και ουσίες στο ελαιόλαδο και στις ελιές με μεγάλο διεθνές ερευνητικό ενδιαφέρον και προφανώς πιθανά ωφέλη στην ανθρώπινη υγεία, έχοντας τεράστιο κοινωνικό και οικονομικό αντίκτυπο και φυσικά υπεραξίες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η ενεργό συμμετοχή των ελαιώνων Σακελαρόπουλου στη Διεθνή Επιστημονική και Ερευνητική Ομάδα με επικεφαλής τον ομότιμο καθηγητή του Διεθνούς Πανεπιστημίου Ελλάδος και επίτιμο μέλος της Αμερικάνικης Ένωσης Χημικών Λαδιών, κύριο Απόστολο Κυριτσάκη, τον οποίον θα μου επιτρέψετε, κύριε Υφυπουργέ, να πω ότι η ελληνική πολιτεία αλλά και η ελληνική ελαιοκομεία δεν έχει τιμήσει όπως θα το έπρεπε. Θα χαρώ. Του το οφείλουμε. Ταυτόχρονα με τη συμμετοχή του καθηγητή κ. Τάσου Κυριακίδη, ερευνητή επιδημιολογίας και βιοστατιστικής και κλινικών μελετών, στη Σχολή Δημόσιας Υγείας του Πανεπιστημίου Γέλη της Αμερικής, όπου μετά από μία έρευνα όλων αυτών των ανθρώπων και μας μαζί, η οποία είχε μια διάρκεια περίπου 5 έτη, ανακαλύφθηκε για πρώτη φορά η μέθοδος προσδιορισμού του ωφέλιμου συστατικού, θα σας κουράσω λίγο με τον τύπο, λέγεται 3,3 διμέθυλο 1 βουτανόλι. Η ουσία αυτή, για να μην κουράζει ο όρος, έχει την ονομασία DMB. Η νέα και σπάνια αυτή βιοδραστική ουσία είναι μια αλκοόλη, που μένει να ερευνηθεί και να αποδειχτεί σε ένα δεύτερο στάδιο, το οποίο και ετοιμάζουμε, με πανεπιστημιακά ιδρύματα του εξωτερικού, τα οποία δεν θα κάνω αυτή τη στιγμή αναφορά, αν ξεπερνά και τις φενόλες σε βιοδραστικότητα. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι τα υψηλότερα ποσοστά της ουσίας αυτής του DMB βρέθηκαν σε ένα πολυποικιλιακό ελαιόλαδο, το οποίο παράγουμε στους ελαιώνες μας, αποτελούμενο από 5 διαφορετικές ποικιλίες με πολύ εξειδικευμένο τρόπο παραγωγής. Το ποσοστό, δεν θα το αναφέρω, έφτασε ήδη πάρα πολύ ψηλά σε σχέση με κάποιους μέσους όρους που είδαμε. Έγινε μία δημοσίευση όλης αυτής της προσπάθειας και της έρευνας για τον προσδιορισμό του DMB μόλις πριν 2 μήνες, στο έγκριτο διεθνές επιστημονικό περιοδικό Journal of Food Bioactives, δηλαδή το περιοδικό των λειτουργικών τροφίμων. Το DMB, λοιπόν, αποτελεί πλέον ένα νέο υγειοπροστατευτικό συστατικό του ελαιολάδου, ευεργετικό για την υγεία του ανθρώπινου οργανισμού, το οποίο σχετίζεται άμεσα με το μικροβίωμα του εντέρου και δρά ως αναστολέας των επιβλαβών ενώσεων ΤΜΑ και ΤΜΑΟ, οι οποίες παράγονται κατά την πέψη και τις διεργασίες στο σηκώτη του ανθρώπου, σχετιζόμενες με την αθυροσκλήρωση, την εμφάνιση φλεγμονών, καθώς και καρδιαγγειακών και νευροεκφυλιστικών παθήσεων. Η δημοσίευση αυτή έδωσε οριστική απάντηση σε 2 βασικά ερωτήματα μέχρι σήμερα, ερωτήματα της παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας. Κοινότητας εννοώ του ελαιολάδου, έτσι, στον κόσμο. Εάν πράγματι υπάρχει αυτή η βιοδραστική ένωση, το DMB, στο ελαιόλαδο, γιατί αυτό δεν το γνωρίζαμε μέχρι πριν λίγους μήνες, και αν αυτό το συστατικό του προσδίδει ακόμα μεγαλύτερη αξία, προστιθέμενη αξία. Αξία και οικονομική και πλανητική και ανθρώπινη. Επίσης, θέλω να σας πω ότι στο ελαιόλαδο και στις ελιές υπάρχουν πάνω από 400 βιοδραστικά συστατικά, τα οποία δεν τα έχουμε ανακαλύψει όλα. Βάσει όλων αυτών των στοιχείων που σας ανέφερα και μετά από 35 χρόνια ενασχόλησης, πιστεύω ακράδαντα ότι η επιστήμη και η έρευνα είναι ο μονόδρομος για το αύριο της ελληνικής ελαιοκομείας. Το μέσο είναι η δημιουργία πανεπιστημιακού και ερευνητικού ιδρύματος ελαιοκομείας ανωτάτου επίπεδου στην Ελλάδα με έδρα τη Σπάρτη. Η Σπάρτη το δικαιούται, η ελληνική ελαιοκομεία δεν το ζητά απλώς, κύριε Υφυπουργέ,
το δικαιούται. Γι' αυτό σας καλώ δημοσίως όλους τους προσκεκλημένους, τους επίσημους, αξιότιμοι όλοι, τους φορείς, δημόσιους και ιδιωτικούς, σε μία συστράτευση για τον σκοπό αυτό. Σας καλώ να αναλάβετε περαιτέρω πρωτοβουλίες, παραμένοντας στη διάθεσή σας. Μόνο έτσι πιστεύω ότι μπορούμε να στοχεύσουμε το βιώσιμο αύριο της ελληνικής ελαιοκομείας. Σας ευχαριστώ πολύ.